Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Πανσέλινο, καλή και ευλογημένη έκλειψη σελήνης. Ό,τι έχουμε ακούσει και έχουμε ακούσει πάρα πολλά και πολλά τρομακτικά, τα οποία εύχομαι και ελπίζω ότι δεν θα γίνουν ποτέ πραγματικότητα. Γιατί δεν το θέλουμε. Δεν θέλουμε να γίνουν πραγματικότητα. Εμείς θέλουμε τα ωραία πράγματα να συμβαίνουν στη ζωή μας και στις ζωές όλων των ανθρώπων. Έχουμε λοιπόν Πανσέλινο, όπως είπαμε, και σεληνιακή έκλειψη στο ζώδιο της Παρθένου. Και φυσικά εννοείται ότι θα το δούμε μέσα από τις δικές μας τις καρτούλες και θα πράξουμε ανάλογα. Θα διατηρήσουμε πάνω απ' όλα την ψυχραιμία μας, τη θετική μας ενέργεια και φαντάζομαι ότι έχουμε ζήσει και άλλες αντίστοιχες τέτοιες καταστάσεις και μια χαρά έχουμε φτάσει και ως εδώ, έτσι. Λοιπόν, θα σας διαβάσω έτσι 2 λόγια όπως το συνηθίζω από την κυρία Ασυμπίλου. Η Πανσέλινος και η σεληνιακή έκλειψη είναι στον άξονα Παρθένου Ιχθύων και συγκεκριμένα στις 23 μοίρες και 58 λεπτά της Παρθένου. Αυτή η ολική έκλειψη σελήνης είναι σαν να τραβά την κουρτίνα μπροστά από τα μάτια μας και ξαφνικά να βλέπουμε κάτι άλλο από αυτό που είχαμε μπροστά μας μέχρι τώρα. Οι αποκαλύψεις και οι ανατροπές θα μας ταρακουνήσουν και θα μας βάλουν σε νέα μονοπάτια. Το θέμα είναι να είμαστε ρεαλιστές και να μην παραμυθιαζόμαστε μόνοι μας. Η σεληνιακή έκλειψη ονομάζεται και ματωμένη καθώς το φεγγάρι παίρνει ένα κοκκινοπό χρώμα. Θα ακολουθήσουν άλλες 2 ματωμένες, εντός εισαγωγικών βέβαια πάντα, εκλήψεις σε αυτόν τον άξονα και συγκεκριμένα στις 7 Σεπτεμβρίου του 25 και στις 3 Μαρτίου του 26. Αυτές οι 3 εκλήψεις με κάποιον τρόπο συνδέονται μεταξύ τους και μπορεί να προκύψουν κάποια καρμικά γεγονότα, τα οποία θα αναζωπυρώνονται αναπεριόδους, που θα μας οδηγήσουν στην απόρριψη και στην απελευθέρωση. Δηλαδή, με αφετηρία αυτή την έκλειψη της 14ης Μαρτίου 2025, ξεκινά ένα ταξίδι που θα μας οδηγήσει σε αλλαγές, αποκαλύψεις, συνειδητοποιήσεις και κλείσιμο κεφαλαίων τόσο σε προσωπικό όσο και σε κοινωνικό επίπεδο. Οι ανοχές και οι αντοχές εξαντλούνται και ο καθένας θερίζει ό,τι έχει σπείρει. Και σε αυτό θα πω μακάρι να γίνει, έτσι δεν είναι? Όλοι από κάπου περιμένουμε να δικαιωθούμε. Λοιπόν, τα προηγούμενα 2,5 χρόνια που οι εκλήψεις αφορούσαν τον άξονα κρυού ζυγού, οι σχέσεις και οι συνεργασίες μπήκαν στο μικροσκόπιο και πολλές από αυτές δεν άντεξαν τις πιέσεις. Τώρα όμως και μέχρι το Φεβρουάριο του 2027, με εξαίρεση την ηλιακή έκλειψη που έχουμε και περιμένουμε στις 29 Μαρτίου και θα πραγματοποιηθεί στον κρυό, όλες οι εκλήψεις θα γίνονται στον άξονα Παρθένου Ιχθύων και οι προτεραιότητές μας θα αλλάξουν. Θα πρέπει να κοιτάξουμε βαθιά μέσα μας και να δούμε πιο προσεκτικά και στη λεπτομέρειά τους όλες τις ανάγκες, τις ελλείψεις και τα θέλω μας. Θα κληθούμε να βρούμε μια ισορροπία ανάμεσα στο χρόνο που διαθέτουμε, στη δουλειά και στις υποχρεώσεις και πόση σημασία δίνουμε στην ξεκούραση και στη φυσική μας κατάσταση. Θα αναλογιστούμε αν λειτουργούμε εις βάρος της υγείας μας και ανάλογα με τα ευρήματά μας θα πρέπει να οργανώσουμε τις καθημερινές μας ρουτίνες για να είμαστε πιο χαρούμενοι. Η Παρθένος θέλει τάξη, λογική, ρεαλισμό, οργάνωση και τελειότητα. Και οι Ιχθύες αγαπούν το χάος, το όνειρο, τη φαντασία, την έμπνευση και ψάχνουν τροφή για την ψυχή και το πνεύμα.
Όμως ο στόχος είναι να βρεθεί η ισορροπία, διότι η παραμέληση ενός εκ των δύο πόλων θα μας γυρίσει μπούμεραγκ. Εξάλλου κανείς δεν μπορεί να ζει σωστά είτε στο χάος είτε σε ένα αποστηρωμένο περιβάλλον με υπερβολική τάξη. Οι εκλήψεις στον άξονα Παρθένου Ιχθύων θα δημιουργήσουν μικρές ή μεγάλες κρίσεις, μέσα από τις οποίες θα συνειδητοποιήσουμε ξαφνικά τις ελλείψεις μας, είτε σε προσωπικό είτε σε κοινωνικό επίπεδο. Όπως είναι κατανοητό, αυτές οι συνειδητοποιήσεις μπορεί να οδηγήσουν σε συναισθηματικά ξεσπάσματα και δράματα ή να τις εκμεταλλευτούμε ως ευκαιρίες για να αποκτήσουμε τον έλεγχο και να οργανώσουμε τη ζωή μας διαφορετικά. Θα πρέπει να προσθέσουμε κάτι στη ζωή μας ή να αφαιρέσουμε. Το θέμα είναι οι αποφάσεις που παίρνουμε να είναι βασισμένες σε ρεαλιστικά σενάρια και όχι σε αποκύματα της φαντασίας μας. Δεν χρειάζεται πανικός, ρεαλισμός και ψυχραιμία χρειάζεται. Οι εκλήψεις εξάλλου μπορεί να λειτουργούν ως μεγεθυντική φακή σε κάποιο πρόβλημα που έχουμε και αυτό δεν σημαίνει ότι δεν το βλέπουμε πιο καθαρά, αλλά ότι μπορεί να φαίνεται στα μάτια μας παραμορφωμένο και τεράστιο. Οπότε, όταν βρισκόμαστε υπό πίεση, πρέπει να αναβάλουμε για λίγο τις σοβαρές αποφάσεις. Επίσης, με τις εκλήψεις στα συναισθήματά μας είναι αυξημένα και οι αντιδράσεις μας φορτισμένες. Να προσέξουμε πάρα πολύ να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας, γιατί μπορεί να νιώσουμε πολύ έντονη σύγχυση, πιέσεις, να εγείρουμε απαιτήσεις, ξαφνικές καταστάσεις, ανατροπές, επαναστατική διάθεση και μεγάλες προσδοκίες. Μπορεί να γίνουμε απίστευτα κυκλοθυμικοί, ευαίσθητοι και να αναδύονται συνεχώς μνήμες και τραύματα του παρελθόντος που θα λειτουργούν αρνητικά για την ψυχολογία μας και θα μπερδεύουν τη σκέψη μας. Είναι μία έκλειψη που μας προσκαλεί να εμβαθύνουμε στο συνειδητό μας, να ξεφλουδίσουμε την επιφάνεια, να πετάξουμε ό,τι είναι περιττό και να αγκαλιάσουμε τα συναισθήματά μας, να τα κατανοήσουμε. Χωρίς να χαθούμε σε υπερβολές και σε αυταπάτες και ούτε να ωρεοποιούμε καταστάσεις. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτά είναι υπεραρκετά. Πήραμε μία εικόνα, δεν χρειάζεται να σας κουράσω άλλο. Θα σας πω μόνο ότι αυτή η έκλειψη επηρεάζει περισσότερο τους δίδυμους, τους παρθένους, τους τοξότες και τους ιχθύς που έχουν ήλιο από την 21η μέχρι την 27η μοίρα του τρίτου δεκαημέρου, παιδιά, δηλαδή αυτό είναι, για να είναι πιο κατανοητό, και φυσικά και όσους έχουν οροσκόπο ή και πλανήτες σε αυτές τις μοίρες και σε αυτά τα ζώδια. Αυτά λοιπόν από την κυρία Σιμπίλιου και πάμε να δούμε εδώ με τα δικά μας, με τις καρτούλες μας. Εντάξει, δεν μας πιάνει κανένας, είμαστε super. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν βασιλιά μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι ο πιο ενεργητικός και ο πιο δυναμικός βασιλιάς εδώ. Και ξέρετε κάτι, έχει δεν ξέρω τι έπαθα τώρα, λοιπόν, έχει ένα χαρακτηριστικό το οποίο τον διαφοροποιεί από τα υπόλοιπα μπαστούνια, μόνο αυτό, έτσι, γιατί στα υπόλοιπα οι ενέργειες και οι ποιότητες είναι πάρα πολύ κοντά. Έχει υπομονή, παιδιά. Κάτι που δεν έχουν τα μπαστούνια, γιατί τα μπαστούνια είναι παρορμητικές κάρτες. Ο βασιλιάς όμως αυτός, ακριβώς βασιλιάς είναι κιόλας, έχει πάρα πολύ μεγάλη υπομονή και περιμένει πάντοτε την κατάλληλη στιγμή για να κάνει την κίνησή του. Εάν λοιπόν υιοθετήσουμε αυτό το χαρακτηριστικό του, θα είμαστε πάρα πολύ σούπερ και επίσης αυτοπεποίθηση. Αλίμονο, θα μπορούσε να είναι βασιλιάς αν δεν έχει αυτοπεποίθηση, δεν γίνεται με τίποτα. Άρα μια χαρά ξεκινήσαμε, γιατί είναι και κάρτα βάσης και συνεχίζουμε. Παιδιά, με συγχωρείτε, αλλά δεν ξέρω τι συμβαίνει με το λαιμό μου. Συνεχίζουμε με μπαστούνια
Εδώ έχουμε το 5 μπαστούνι, που είναι μία κάρτα που δείχνει ανταγωνισμό, συναγωνισμό. Είναι τα μπαστούνια πολύ ανταγωνιστικές κάρτες. Τώρα δεν ξέρω αν κάποια από εσάς προετοιμάζεστε να δώσετε μία συνέντευξη, ας πούμε, για μία εργασία. Ή αν είστε σε μία σχέση και κάπως κάτι σας φαίνεται περίεργο, κάπως νιώθετε ότι θέλετε περισσότερη προσοχή από το σύντροφο ή τη σύντροφό σας και μπαίνετε στη διαδικασία αυτή να τραβήξετε την προσοχή δηλαδή επάνω σας. Και πύργος, μπουμ, νάτος και ο πύργος, τι λες τώρα. Λοιπόν, τώρα εδώ να σας πω βέβαια ότι ο πύργος πολλές φορές είναι μία προειδοποιητική κάρτα. Γιατί ο πύργος μπορεί να χτυπηθεί από τους κεραυνούς και να μην πάθει απολύτως τίποτα αν είναι θεμελιωμένος. Γιατί αναφέρεται σε ξαφνικά γεγονότα τα οποία μας βρίσκουν απροετοίμαστος και μας δημιουργούν το αίσθημα του σαν κάποιος να μας τραβά το χαλί κάτω από τα πόδια. Αλλά σε κάθε περίπτωση αναφέρεται σε γεγονότα ήδη γνωστά σε μας. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο δεν το ξέρουμε. Δεν έχουμε πάρει την απόφαση να το διαχειριστούμε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κάτι που το κάνουμε όλοι μας ανεξαιρέτως, δηλαδή όταν φοβόμαστε για το αποτέλεσμα, σπρώχνουμε πίσω τα πάντα. Οπότε, αν υπάρχει κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό για εσάς, το οποίο όμως έχει θέματα, ίσως αυτή η πανσέλινος και η σεληνιακή έκλειψη να είναι η κατάλληλη στιγμή για εσάς να τακτοποιήσετε αυτό, ούτως ώστε να το θεμελιώσετε καλύτερα, ούτως ώστε να αποφύγετε και αυτό το γκρέμισμα. Από την άλλη, αν είναι κάτι να γκρεμιστεί, θα γκρεμιστεί. Και να ξέρετε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αποκαλύπτεται η αλήθεια, πρώτον και κύριον, και δεύτερον, όταν ξέρουμε την αλήθεια, μπορούμε πάρα πολύ πιο εύκολα να συνεχίσουμε τη ζωή μας παρακάτω. Και αυτό είναι πραγματικά κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Για πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, ξεκινάμε. Οι δύο πρώτες καρτούλες, τι λες τώρα ρε παιδιά, τι ωραία. Μ' αρέσει. Άσος πεντάκτηνο και ο τροχός της τύχης. Είναι στο παρόν μας, αλλά παρόλα αυτά, εμένα αυτή η πρώτη αίσθηση που μου ήρθε, είναι η εξής. Ότι ένα καρμικό γεγονός θα οδηγήσει σε ένα καινούριο ξεκίνημα. Και αυτό είναι και μια φυσική αλληλουχία και μοιάζει και πάρα πολύ με αυτό το οποίο σας έχω ήδη περιγράψει στον πύργο. Ένα καρμικό γεγονός, γιατί ο τροχός της τύχης είναι ιδιαιτέρως καρμική κάρτα και φέρνει το γύρισμα του τροχού. Η ζωή ποτέ δεν είναι μία ευθεία. Έχει τα εύκολα και τα δύσκολα. Εδώ λοιπόν έχουμε δίπλα από τον τροχό της τύχης τον άσο πεντάκτηνο. Είναι ο πιο σταθερός άσος. Είναι κυριολεκτικά σαν να παίρνετε ένα σποράκι και να το φυτεύετε. Και μετά από λίγο καιρό το σποράκι αυτό αρχίζει έτσι
πετάει ματάκι, αρχίζει, κάνει ένα βλαστό, βγάζει φιλαράκια και ούτω καθεξής. Και κάπως έτσι είναι και η διαδικασία για οτιδήποτε ξεκινά κάτω από την επιρροή του συγκεκριμένου άσου, γιατί είναι, τα πεντάκτηνα είναι κάρτες αργών εξελίξεων. Επίσης βέβαια να σας πω ότι ο τροχός της τύχης πολλές φορές στέλνει και το εξής μήνυμα. Ότι, γιατί μπορεί εσείς να το ξέρετε αυτό, να το επιθυμείτε, να το επιδιώκετε και να βλέπετε ότι δεν γίνεται και όλο πάει πίσω και πίσω και πίσω. Και έρχεται λοιπόν ο τροχός της τύχης και λέει ότι προκειμένου μια κατάσταση να ολοκληρωθεί και να φτάσει στο ζενήθ της, χρειάζεται να περάσει από κάποια στάδια. Αλλά σε κάθε περίπτωση, έτσι, για να γυρίσει ο τροχός, θεωρώ ότι σε κάθε περίπτωση με τόσο δύο πολύ δυνατές κάρτες και θετικές κιόλας βέβαια, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, ότι θα γίνει αυτό το καινούριο ξεκίνημα σε κάθε περίπτωση. Και μάλιστα, όπως σας είπα, έχει και εξαιρετικότατες ποιότητες. Πάμε να δούμε τι σας έχει οδηγήσει ως εδώ. Αρχιερέας. Λοιπόν, κάποιοι μπορεί να είστε σε έναν γάμο ή να ήσασταν, εν πάση περιπτώσει, σε ένα γάμο ο οποίος να μην είναι αυτό που... να μην εξελίχθηκε τέλος πάντων έτσι όπως το επιθυμούσατε. Το άλλο κομμάτι μπορεί να δηλώνει ότι είστε κάπως συντηρητικοί άνθρωποι και γιατί προσέξτε και τα πεντάκτηνα είναι συντηρητικές κάρτες και ο αρχιερέας είναι συντηρητική κάρτα. Οπότε ξέρετε κάποιες φορές και αυτό μας οδηγεί σε καθυστερήσεις βέβαια. Γιατί φυσικά είναι πάρα πολύ ωραίο να γνωρίζουμε την ιστορία μας, την παράδοσή μας, τα πάντα όλα. Αλλά το θέμα είναι ότι να μην φτάνουμε στα άκρα. Εκεί είναι το θέμα. Και να προσαρμόζουμε στο σήμερα όλα, τα πάντα. Μέσα σε λογικά πλαίσια πάντοτε. Εδώ με τον αρχιερέα έχουμε το ζώδιο του Ταύρου. Τι άλλο να πούμε για τον αρχιερέα. Είναι μια εξαιρετική κάρτα αν αναφέρεται σε σπουδές. Έτσι, εξαιρετικότατη κάρτα. Δείχνει υπακοή. Δείχνει υπακοή και συμμόρφωση με τους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Είναι μια κάρτα περιοριστική, παιδιά. Έχει πολύ πλαίσιο. Έχει πολύ κουτάκι. Μπαίνεις μέσα σε αυτό το κουτάκι, χωράς δεν χωράς, κλατς και κάποιος σου κλείνει και την πόρτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε είναι παρελθόν όμως. Στο πρόσφατο παρελθόν, μάλιστα. Εδώ αν είχα κάποιον μπροστά μου έτσι και του έκανα ένα προσωπικό άνοιγμα, μέχρι τώρα τα συμπεράσματά μου θα ήταν ότι έχουμε να κάνουμε ένα διαζύγιο, πολύ πιθανό, το οποίο σας προκάλεσε πάρα πολύ πόνο. Πάρα πολύ πόνο. Και το θεωρώ και πάρα πολύ λογικό βέβαια. Αρχιέρεια. Το καλό λοιπόν με την αρχιέρεια είναι ότι όσο κι αν έχετε πονέσει, που έχετε πονέσει πάρα πολύ, αλλά ευτυχώς είναι δεκάρι, τελειώνει αυτός ο πόνος, έτσι, κλείνει αυτός ο κύκλος. Θεωρώ ότι με την αρχιέρεια εδώ δηλώνεται ότι έχετε στη ζωή σας μία γυναίκα η οποία πραγματικά σας στηρίζει πάρα πολύ σε αυτή τη δυσκολία που πιθανότατα να βιώνετε. Και αυτό είναι πολύτιμο. Από την άλλη σας υπόσχεται αποκαλύψεις. Πράγματα που δεν γνωρίζετε ή που δεν τα κατανοείτε απόλυτα ή ψέματα που μπορεί να σας έχουν πει, όλα αυτά έρχονται στην επιφάνεια. Έρχονται στο φως. Μέλλον. Εδώ έχουμε την πριγκίπισσα σπαθί που αντίστοιχα είναι ο ακόλουθος σπαθί. Εντάξει, δεν είναι και μία ιδιαίτερα θετική κάρτα αναφορικά με τα αισθηματικά, αλλά είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα αν αφορά σπουδές. Γιατί πάντοτε τα σπαθιά
δηλώνουν ευφυείς ανθρώπους. Ευφυείς ανθρώπους λοιπόν και που αγαπούν τη γνώση. Αυτά είναι και τα δυνατά τους σημεία. Η γνώση, η λογική, η επικοινωνία. Τώρα αναφορικά με τα αισθηματικά δηλώνει ξαφνικούς και έντονους καυγάδες και χωρισμούς δύσκολα. Κάτι ακόμα πολύ σημαντικό είναι ότι είναι η κάρτα του κατασκόπου, δηλαδή κάποιος, είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά, κάποιος παρακολουθεί ίσως, θέλω να χτυπήσω ένα καμπανάκι γιατί θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Προσέξτε τις διαδικτυακές γνωριμίες. Δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι ανώμαλοι. Με συγχωρείτε πάρα πολύ για τη λέξη που χρησιμοποίησα, αλλά δεν μπορώ να βρω εγώ κάποια άλλη. Χειρότερες μπορώ, καλύτερες όχι. Λοιπόν, προσέχετε πάρα πολύ. Με χαροποιεί ιδιαίτερα το γεγονός ότι πολλές φορές στο Facebook μου πετάει τέτοιες ιστορίες τις οποίες τις κοινοποιούν οι κυρίες ή οι κοπέλες που έχουν βιώσει κάτι αντίστοιχο ή που δεν έχουν επιτρέψει σε κανένα να τις κοροϊδέψει και να τις εξαπατήσει. Πολύ μεγάλη προσοχή. Λοιπόν, τώρα, το είπαμε για τις διαδικτυακές σχέσεις, γιατί συνδέεται η κάρτα με διαδικτυακές σχέσεις. Προσέξτε τα φούμαρα για μεταξωτές κορδέλες. Την έχουν πατήσει πάρα πολλοί άνθρωποι. Όχι μόνο στην Ελλάδα. Δυστυχώς αυτό είναι με ένα παγκόσμιο αρνητικό φαινόμενο. Τώρα, επίσης, είναι η κάρτα, όπως σας είπα, του κατασκόπου και η κάρτα του κουτσομπολιού, γι' αυτό να είστε πάρα πολύ προσεκτικές και προσεκτικοί. Τι λέτε, σε ποιον το λέτε, γιατί το λέτε, έτσι, όλα αυτά έχουν μεγάλη σημασία. Αν δεν θέλετε κάτι να διαρρεύσει, προσέξτε να μην το πείτε. Να μην το πείτε, και οι τύχοι έχουν αυτιά. Πολύ μεγάλη προσοχή. Εάν εμείς δεν προστατεύουμε τον εαυτό μας, δεν μπορεί να μας προστατέψει κανένας. Και ένα έτσι ρητό, νομίζω ότι έχει καταγωγή από την Ανατολή, λέει ότι μην μοιραστείς τίποτα προτού να γίνει πραγματικότητα. Το λέει πιο αναλυτικά, έτσι, γνώρισες έναν εξαιρετικό σύντροφο, μην το μοιραστείς. Βρήκες μια τέλεια δουλειά, μην το μοιραστείς, μην το αποκαλύψεις. Έχεις μια super wow ιδέα, μην την αποκαλύψεις. Πρέπει να φυλάμε τα νότα μας και μετά, όταν σταθεροποιηθεί μια κατάσταση, πείτε το και στον κόσμο ολόκληρο. Βγάλτε το ανακοίνωση παντού, σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Για πάμε να δούμε πώς βλέπετε τον εαυτό σας. Μάλιστα, δικαιοσύνη εδώ. Οκ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κάρτα. Σε έναν πολύ μεγάλο βαθμό υπάρχει πάρα πολύ καλή ροή στις ενέργειες. Δεν είναι οι θετικότερες μεν, από την άλλη όμως το να υπάρχει ροή στις ενέργειες και να μην είναι άσχετες μεταξύ τους οι κάρτες, σίγουρα ενδυναμώνει το άνοιγμα. Τι έχουμε εδώ, πώς βλέπετε τον εαυτό σας, δικαιοσύνη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Ζυγού. Έχουμε εδώ λοιπόν τον ηθικό νόμο ή αλλιώς τον νόμο του κάρμα. Ό,τι σπείρεις αυτό θα θερήσεις. Και αν μη τι άλλο, αυτό είναι απόλυτα συντονισμένο με τις ενέργειες της Πανσελίνου και της έκλειψης. Άρα λοιπόν έρχεται η στιγμή κατά την οποία ο καθένας μας θα πάρει αυτό που του αξίζει και πραγματικά το εύχομαι ολόψυχα να γίνει αυτό, γιατί θα είναι κάτι συγκλονιστικό το να αποδοθούν τα του Καίσαρος στο Καίσαρι. Λοιπόν,
Τι άλλο θα πούμε τώρα παρακάτω εδώ. Δεν ξέρω τώρα και αν κάποιοι από εσάς είστε εκεί που λέμε στη μέση ηλικία και κοιτάτε προς τα πίσω και λέτε πω, τι δεν έκανα, εγώ είχα τόσα όνειρα, είχα αυτό, είχα εκείνο, είχα το άλλο. Να έχετε εμπιστοσύνη στη ροή της ζωής. Φυσικά και εμείς παίρνουμε τις αποφάσεις. Φυσικά και εμείς μέσα από τις πράξεις μας αποφασίζουμε για τη ζωή μας. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχουν και δεν μπορούμε να ελέγχουμε τα πάντα καταρχάς. Αυτό είναι αδύνατο. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε? Κάπου όταν συνειδητοποιούμε ότι δεν μπορούμε να ελέγξουμε τα πάντα, θα πρέπει να αποστασιοποιούμαστε. Να το αφήνουμε στη ροή. Ακόμα και να το ξεχνάμε, ξέρετε. Ακόμα καλύτερα. Να έχουμε όλη τη θετική σκέψη, να εστιάσουμε εκεί με πολύ θετική σκέψη και μετά να το ξεχάσουμε. Πολύ σημαντικό. Κάποιοι λοιπόν θα δικαιωθείτε, κάποιοι κοιτάτε προς τα πίσω και λέτε τι δεν έκανα. Δεν πειράζει παιδιά, κάνατε άλλα πολλά, τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Και επίσης να πούμε και αυτό, ποτέ δεν είναι αργά. Αρκεί εσείς να το θέλετε. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας, μάλιστα. Στο περιβάλλον σας υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος πραγματικά το βλέπετε έχει λυγίσει κάτω από το βάρος των υποχρεώσεων. Τώρα αυτές οι υποχρεώσεις είναι προς τη σχέση σας, είναι άτομο της οικογένειάς σας, πάντως είναι στο περιβάλλον σας, μπορεί να είναι και στο επαγγελματικό σας περιβάλλον, okay. Κάποιος υπάρχει ή κάποια, εν πάση περιπτώσει, που νιώθει ότι πλέον δεν αντέχει άλλο. Κόπωση, υπερκόπωση, πολύ μεγάλη δυσκολία έχει αυτός ο άνθρωπος. Πάμε να δούμε ελπίδες ή φόβους. Μάλιστα, φόβοι βέβαια. Πώς θα πει κανείς το 8 σπαθί ελπίδες? Δεν γίνεται. 8 σπαθί λοιπόν και έχουμε, όπως σας το έδειξα, έναν άνθρωπο που είναι δεμένος ή δεμένη, αναλόγως την ταρό, και έχει γύρω του, είναι εγκλωβισμένος, φυλακισμένος από 8 σπαθιά. Το 8 σπαθί βέβαια, στην απόλυτη του ανάλυση, δηλώνει ότι εννοείται ότι μπορείτε να ξεφύγετε από όποιον εγκλωβισμό. Το θέμα είναι να το πιστέψετε. Εκεί είναι το κλειδί, αυτό είναι το κλειδί σας. Να το πιστέψετε, να οργανώσετε ένα σχέδιο και να βαδίσετε πιστά πάνω σε αυτό το σχέδιο. Να μην παρεκκλίνετε από το σχέδιό σας. Και είναι σίγουρο ότι θα τα καταφέρετε να απελευθερωθείτε από ό,τι και αν είναι αυτό που σας κάνει να νιώθετε ότι τα χέρια σας είναι δεμένα και δεν μπορείτε να πάρετε ανάσα. Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος, κάποιος προϊστάμενος στην εργασία σας, ο οποίος σας κάνει και bullying, μπορώ να το πω, γιατί είναι και η κάρτα του bullying. Μπορεί να είναι ένας σύντροφος, μπορεί ένα μέλος της οικογένειάς σας, μπορεί να είναι οποιοσδήποτε ο άνθρωπος που σας κάνει να νιώθετε έτσι. Εσείς μην αποδεχτείτε αυτό το γεγονός, χωρίς να μιλάτε, χωρίς να αντιδράτε. Γιατί όσο περισσότερο υποχωρείτε, τόσο περισσότερο θα νιώθετε τη θηλιά γύρω από το λαιμό σας να σφίγγει. Για να δούμε και την καταληκτική μας καρτούλα. Μάλιστα, 7 πεντάκτηνο, παιδιά. Το 7 πεντάκτηνο είναι μια κάρτα η οποία μας λέει τα εξής. Θα πρέπει να περιμένεις ακόμα, υπάρχει πολλής δρόμος μπροστά. Πώς είπαμε εδώ με τον Άσο πεντάκτηνο ότι φυτεύουμε το σποράκι
και το περιμένουμε. Εδώ έχουν φυτρώσει τα σποράκια, αλλά και πάλι έχουμε πολύ αναμονή. Η καρτούλα έπεσε, είναι το 6 πεντάκτηνο. Το 6 πεντάκτηνο είναι μια θετική κάρτα αναφορικά με τα οικονομικά, όχι όμως θετική αναφορικά με τα αισθηματικά, γιατί δείχνει ζευγάρια τα οποία η σχέση τους δεν είναι ισορροπημένη, παιδιά. Δηλαδή ο ένας δίνει και ο άλλος παίρνει αυτό. Επιτέλους. Οκ. Και αφού την είδα θα την ανοίξω και αυτή την καρτούλα. Αστέρι αγαπημένο. Οπότε, ναι, η υπομονή θα είναι στο προσκήνιο. Και εσείς θα αποφασίσετε εάν η υπομονή σας αξίζει τον κόπο ή αν περιμένετε κάτι μάταια. Ή επίσης αν αυτό που έρχεται σας ικανοποιεί, γιατί και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Πόσες φορές έχουμε κάνει μεγάλη προσπάθεια να πετύχουμε κάτι και το πετυχαίνουμε και μας είναι απολύτως αδιάφορο και απογοητευτικό. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι εμείς πρέπει κάτι να αλλάξουμε. Αυτό. Αν δεν αλλάξουμε εμείς και επαναλαμβάνουμε μια ίδια συμπεριφορά, πάντα θα έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Το 6 σπαθί που εμφανίστηκε ως διευκρινιστική κάρτα στο αποτέλεσμα, αυτό μας ενδιαφέρει, λέει τα εξής, ότι μπορεί να ζήσουμε μία λίγο χαοτική κατάσταση, και να το πάλι που δένει εδώ με την εισαγωγή από την κυρία Μπίλου, ηχθείς, χάος, αλλάζει αυτή η ενέργεια, παιδιά, αλλάζει. Έρχεται αποκατάσταση της σκέψης, αποκατάσταση σχέσεων, ή εσείς μέσα σας θα νιώσετε τόσο πολύ όμορφα, όλα θα μπουν στη σειρά τους με μία απίστευτη τάξη και θα νιώσετε σαν να έχετε πιάσει λιμάνι, το λιμάνι σας, σαν να έχετε βρει το λιμανάκι σας. Και αυτό είναι κάτι καταπληκτικό και έρχεται το αστέρι και το ενισχύει, διότι είναι μια υπέροχη εξαιρετική κάρτα, θεραπευτική, βαθιά θεραπευτική κάρτα της ελπίδας και της πίστης στο Θεό, σε όποιον Θεό πιστεύει ο καθένας σας ή σε μια ανώτερη δύναμη όπου πιστεύει, αλλά και στον ίδιο σας τον εαυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και είναι κάτι που με ακούτε και το επαναλαμβάνω συνέχεια. Οπότε, οποιαδήποτε δυσκολία, πρόκληση, πρόβλημα ή ό,τι άλλο προκύψει, όσες μέρες κρατάει μία Πανσέλινος, που είναι η επίδρασή της, αν θυμάμαι καλά, 3 μέρες πριν και 3 μέρες μετά. Επειδή εδώ συνδυάζεται και με την έκλειψη, έχουμε παραπάνω βέβαια διάστημα να κρατήσει αυτή η ενέργεια, αλλά το σημαντικό για μένα είναι ότι τελειώνουμε με 2 πολύ ευίωνες κάρτες και θεωρώ ότι οποιαδήποτε δυσκολία, πρόκληση, εμπόδιο, ό,τι κι αν αντιμετωπίσουμε θα το ξεπεράσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, αρκεί να μην πέσουμε μέσα μας. Η δύναμή μας είναι εκεί, το ξέρουμε, κάνουμε υπομονή όταν χρειάζεται να κάνουμε υπομονή, γιατί το αποτέλεσμα θα μας δικαιώσει. Αυτό λοιπόν είναι το άνοιγμά μας για την Πανσέλινο και την έκλειψη. Νομίζω ότι αρκετές ενέργειες από αυτές τις συναντήσαμε και σε αυτά που σας διάβασα από την κυρία Συμπίλιου και πάμε να συνοψίσουμε. Επιθυμείτε ένα καινούριο ξεκίνημα, το οποίο πιθανότατα δεν
έρχεται στους χρόνους που εσείς το θέλετε. Όμως, όμως ο τροχός της τύχης λέει πολλές φορές ότι πρέπει να έχουμε την υπομονή να γίνουν οι όποιες διαδικασίες είναι απαραίτητες, ούτως ώστε να γυρίσει ο τροχός. Πώς έχετε οδηγηθεί? Από υπερβολική πίεση, από όρια υπερβολικά, από έναν γάμο που τελικά δεν εξελίχθηκε θετικά, και ό,τι κι αν είναι από όλα αυτά, το σίγουρο είναι ότι έχετε πληγωθεί απίστευτα, αλλά ευτυχώς για εσάς υπάρχει στη ζωή σας μία γυναίκα, μπορεί να είναι η μαμά σας, η φίλη σας, η αδερφή σας, δεν ξέρω ποια, η οποία σας συμπαραστέκεται πάρα πολύ σε αυτές τις στιγμές του πόνου. Μεγάλη προσοχή σε διαδικτυακές σχέσεις, μεγάλη. Επίσης, προσέχετε τους καυγάδες, δεν ωφελούν σε τίποτα. Εντάξει, εκτός εάν σας βγάλουν από τα ρούχα σας, όπως συνηθίζουμε να το λέμε. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις καλύτερα μην δώσετε καμία σημασία. Να ξέρετε, η αδιαφορία είναι μία συμπεριφορά που μπορεί να τρελάνει και τον πιο ήρεμο άνθρωπο στον κόσμο. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας? Δικαιοσύνη. Περιμένετε να δικαιωθείτε. Είπαμε το ένα κομμάτι και το άλλο, ότι κοιτάζετε προς τα πίσω και λέτε τι δεν έκανα αυτό, δεν έκανα εκείνο, δεν έκανα το άλλο. Δεν πειράζει. Κάντε τα τώρα. Ή μπορεί, αν κοιτάξετε μέσα σας και ρωτήσετε και απαντήσετε με απόλυτη ειλικρίνεια, να συνειδητοποιήσετε ότι τελικά δεν ήταν αυτό το όνειρο που είχατε δικό σας όνειρο. Ήταν το όνειρο που κάποιοι άλλοι είχαν για σας, άρα πολύ καλά κάνατε και δεν το ακολουθήσατε. Στο περιβάλλον σας είπαμε, κάποιος έχει λυγίσει, κάποια έχει λυγίσει κάτω από την υπερβολική πίεση. Τώρα στον εργασιακό χώρο είναι, στα αισθηματικά είναι, κάπου είναι πάντως, και ακόμη εσείς εδώ φοβάστε μήπως παραμείνετε εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι για πάντα σε κάτι το οποίο δεν το επιθυμείτε. Σας είπα ότι η κάρτα δηλώνει πως έχετε τη δύναμη, αρκεί να το πιστέψετε εσείς. Γιατί μην περιμένετε κανέναν σωτήρα στη ζωή σας. Δεν υπάρχουν σωτήρες, εσείς μόνο είστε ο σωτήρας του εαυτού σας. Αυτό σας το υπογράφω όπου και όπως θέλετε. Λοιπόν, ζήτησα διευκρινιστική κάρτα, ανοίξαμε τελική κάρτα αποτελέσματος στο 7 πεντάκτηνο, που σας είπα ότι είναι στο περίμενε και το 7 πεντάκτηνο και δεν μας δίνει και επί της ουσίας έτσι κάποιο αποτέλεσμα. Έπεσε η κάρτα του 6 πεντάκτηνο, η οποία δηλώνει τις μη ισορροπημένες σχέσεις. Από την άλλη όμως, αναφορικά με τα οικονομικά ή τα επαγγελματικά, είναι μια θετική κάρτα. Μπορεί δηλαδή κάποιος να ψάχνει εργασία και να τη βρει. Μια χαρά είμαστε. Και επειδή δεν ήθελα να κλείσω με αυτές τις δύο καρτούλες, ανοίγω και έχουμε αυτή τη φορά την υπέροχη κάρτα 6 σπαθί. Αρμονία, ισορροπία, αποκατάσταση σχέσεων, αλλά όχι μόνο σχέσεων, έτσι, και μια εσωτερική αποκατάσταση. Και το αστέρι, εδώ το υπέροχο αστέρι, ήρθε να βάλει μια σφραγίδα σε αυτό το άνοιγμα που πραγματικά από ένα σημείο και έπειτα απελευθερώνεται και απογειώνεται. Το θεωρώ απόλυτα φυσιολογικό και ανθρώπινο, αν θέλετε, δεν το βλέπω να είναι εκτός πραγματικότητας. Οπότε προσδοκούμε εδώ το αίσιο τέλος και εύχομαι όλα να είναι καλά και ευλογημένα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.